Αποκάλυψη και τώρα. Και πρέπει να σας αποκαλύψω ότι αυτούς τους μήνες μου λείψατε. Αυτούς τους λίγους μήνες μου λείψατε. Αλλά δεν παραλείψατε να με σταματάτε καμιά φορά στο δρόμο, να μου λέτε πότε θα αρχίσει η εκπομπή. Να μου στείλετε κάποια γράμματα στη ραδιοφωνική μου εκπομπή και ακόμα να γράφετε στα έντυπα με τα οποία συνεργάζομαι. Έτσι λοιπόν, αρχίζουμε σήμερα, κανάλι 5. Και θα πρέπει να σας πω και εγώ κάτι από δική μου πλευρά. Μοιραία, όλα τα μεγάλα ονόματα που έχουν ήδη παρελάσει θα ξαναγυρίσουν. Δηλαδή και ο κύριος Γιαννόπουλος, ο κύριος Ευάγγελος Γιαννόπουλος, που έκανε την τιμή να χτίσει την εκπομπή στο κανάλι 29, όταν ακόμα δεν ήταν υπουργός, και η Βουγιουκλάκη και η Ντενίση και η Λάσκαρη και ο Βουτσάς και ο Βαλτινός και τόσοι άλλοι που έχουν περάσει εδώ θα ξαναπεράσουν. Μοιραία, στον ελληνικό χώρο δεν είναι πάρα πολλά τα πρώτα ονόματα. Όμως σήμερα, καινούριο κανάλι γαρ, καινούργια αποκάλυψη γαρ, ας έρθει ένα όνομα για πρώτη φορά. Θα σας πολύ βασανίσω. Θα το έχετε ίσως διαβάσει, θα το έχετε ακούσει ίσως. Είναι η Βάνα Μπάρμπα. Βάνα, σε ευχαριστώ που ξεκινάμε μαζί το νέο κύκλο των εκπομπών. Να είσαι καλά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Λοιπόν, με τέτοια ευχή από μια ακτινοβόλο στάρ, φαντάζομαι ότι πρέπει να πάει πολύ καλά. Κοίταξε, δεν θα σου πετάξω ούτε μπαλάκι, ούτε κοάλα, ούτε αρκουδάκι, ούτε θα κάνω το πόδι, δεν φορά για Τίμπερλαντ δηλαδή, αλλά ούτε καν θα σε ξαπλώσω σε κανένα ντιβάν για να σου κάνω φροηδική εξέταση. Μια φιλική κουβεντούλα θα έχουμε. Ωραία. Θα τους τα ρίξουμε και θα τα πούμε. Τα απλά είναι και τα πιο δύσκολα. Νομίζεις. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με σένα που αυτή τη στιγμή είσαι στα πολύ επάνω σου. Στα πολύ επάνω μου, παρόλο που δεν έχω δουλέψει τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Δηλαδή. Περίεργο λίγο αυτό. Δηλαδή. Δεν έχω δουλέψει, δεν έχω κάνει κάτι τα τελευταία ίσως 2 χρόνια. Μετά την τελευταία δουλειά με τον Νίκο τον Κούρκουλο, δεν έχω δουλέψει. Δεν έχω κάνει τίποτα. Ναι, από ήχο του Μεντιτεράνου, καλά κρατεί. Αλίμον αν δεν κρατούσε καλά. Αλίμον. Ένα Όσκαρ είναι αυτό. Ναι, και νομίζω ότι θα έπρεπε να κρατεί καλά. Ναι. Λοιπόν, πώς νιώθει μια πανέμορφη Ελληνίδα, δηλαδή πανέμορφη Ελληνίδα, κοίταξε, όχι με εκείνη την εζούρα, ματάκια, μυτίτσα, περιφέρεια γοφών, αυτή που είσαι. Μια Ελληνίδα τίθαση με, δική σου personality που κάνει θράψη, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, θα πάρουμε σκόρπιες χρονολογίες από τη ζωή σου. Να τις απομονώσουμε. Γιατί φτάνουμε σε μια καμπή τώρα, σε σένα, που είναι, θέλω να πιστεύω, πολύ χρυσή. Να ξεκινήσουμε όμως από μια κόντρα δική μας, γιατί έτσι μου αρέσει αποκαλυπτικά να τα λέω όλα. Αυτό που είχε συμβεί όταν με σταμάτησε μια φορά έξω στο Κολωνάκι. Ναι, σε σταμάτησε στο Κολωνάκι. Ήταν η στιγμή που ήσουν με τον Κούρκουλο, τον Νίκο τον Κούρκουλο και την Γαλινέα στο 13ο κυβότιο. Και μια και είχαν προηγηθεί τόσε φημισμένε συνάδελφοί σου, είχα πει έλα. Και ήταν μεγάλη μου χαρά. Σου είπε ότι δεν μπορώ να έρθω. Τότε. Και ο λόγο ήταν ότι κάποια στιγμή από μια μικρή επιτυχία στην Ελλάδα σε φωνάζουν όλοι για να πει χιλιάδε πράγματα. Χωρί καν να σέβονται το τι θε εσύ να πει. Νομίζω ότι και όλα αυτά που γίνονται με τα χιλιάδε talk show, αν κάποια στιγμή δεν κρατηθούμε και δεν κρατήσουμε μια πολύ μικρή πισινή, αν μου επιτρέπει η έκφραση, καταλήγουμε να γίνουμε οι ίδιοι μαϊτανοί. Στην κάθε εκπομπή, στον κάθε δημοσιογράφο ο οποίο θέλει να πει τα δικά του πράγματα. Και γι' αυτό κάπου ήμουν λίγο φοβισμένη. Και είπα να μην βγω. Είπα ναι, θα έρθω. Τελικά προσπάθησα να μην έρθω στην εκπομπή σου. Αργότερα έμαθα ποιος είσαι. Έμαθα γιατί είσαι αγαπητός όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κάποια ιστορία στο χώρο μας. Και είπα ότι τελικά ας μην το δούμε καριερίστικα, σε ποια κανάλια πρέπει να πηγαίνουμε και να πουλάμε. Ας το δούμε ανθρώπινα. Είναι ένας άνθρωπος με μια πολύ ωραία ενέργεια, ένας άνθρωπος που ξέρει να κάνει καλά τη δουλειά του. Δεν σε κολακεύω. Σε είδα και 1-2 φορές στην εκπομπή από πιο παλιά. Και είπα ένας άνθρωπος που ξέρει πολύ καλά να λέει τα σίκα-σίκα και τη σκάφη-σκάφη. Λοιπόν, και μια και μίλησα για τη σκάφη, ας βάλουμε σε αυτή τη σκάφη κάποιες σκόρπιες χρονολογίες που είναι νομίζω σημαντικές. Δεν θα πούμε τα γνωστά που έχεις πει σε άλλες εκπομπές, ναι, και μια αστική οικογένεια κτλ. Όμως εμένα μου έκανε μια πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση το γεγονός ότι ενώ σου μια κοπέλα πάρα πολύ όμορφη, χρησιμοποίησες τα Καλλιστεία σαν διαβατήριο διασημότητας, έφτασες εδώ στην Αθήνα από την επαρχία. Δεν δέχτηκες καμία βοήθεια από τον πατέρα σου και αυτό που μου έκανε εμένα πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ενώ θα μπορούσε να έχεις τις χίλιες προσφορές μπήκες και σε ένα σούπερ μάρκετ για να κλέψεις, θα το πούμε τη λέξη. Μα το είπα έτσι και αλλιώς. Δεν θεωρώ την εντροπή. Θεωρώ ότι κάποια στιγμή πρέπει να δείχνουμε και στον κόσμο αυτά τα πράγματα που έχουμε περάσει. Έχουν για μας, μας βάζουν κύριε Νικολετάτο σε ένα χρυσό πέπλο. Τι ότι έγινε, όλοι εμείς. Ξαφνικά κύριε Νικολετάτο και ο τραυματικός πληθυντικός. Δεν ξέρω. Ό,τι θέλει. Αν νιώθει καλύτερα έτσι, και εγώ προτιμώ το Σπύρο. Λοιπόν, μας βάζουν σε ένα χρυσό πέπλο μυστηρίου και με ένα γκλάμουρ, χωρίς ο κόσμος να ξέρει το τι έχουμε τραβήξει, το τι τραβάμε καθημερινά. Και ότι κι εμείς είμαστε άνθρωποι, κουραζόμαστε.
φοβόμαστε. Έχουμε περάσει από τη σκύλα και τη χάριβδη. Νομίζω ότι είναι καλό να τα ξέρουν αυτά. Και τα νέα κορίτσια που θέλουν κάποια στιγμή να γίνουν, να ξεκινήσουν να γίνουν στάρ, είτε στο τραγούδι, είτε στο σινεμά, είτε στο θέατρο, πρέπει να ξέρουν ότι θα περάσουν από κάποιες δυσκολίες. Δηλαδή θα περάσουν από κάποια πολύ άσχημα χρόνια. Οι χρονιές που πέρασα εγώ μη έχοντας να φάω, μη έχοντας κάποια χρήματα, δεν τρέπομαι να τις πω τώρα. Και γιατί να μην τις πεις. Είναι λογικό, είναι φυσιολογικό. Είναι πολύ λευκό. Μιλάμε σε μια ήθελη πάρα πολύ νέα. Σκέψου εδώ και 8 χρόνια πόσο νέα, πόσο λαχταριστή ήσουν. Ήσουν δηλαδή βορρά σε οποιοδήποτε σαπιοκυλιά που είχε παχύ πορτοφόλι. Ή τουλάχιστον, αν όχι σαπιοκυλιά μια κάποια ηλικία, σε ένα πυγμαλίωνα τύπου X Μαστοράκι. Ή ας πούμε X Κωστόπουλου, δεν ήταν τότε, δεν μιλάω έτσι σχηματικά ονόματα. Ναι, και ό,τι και μπορείς να σου πούνε, Βάνο μου θα σε κάνω μια καινούργια, ξέρω, γαλάτια, σαν πυγμαλίων. Mm-hmm. Όμως δεν ενέδωσε εκεί. Δεν ενέδωσε ούτε στο παχυλό παρτοφόλι, ούτε στις υποσχέσεις κάποιου με Κίνα των γραμμάτων, των τεχνών. Ναι, Σπύρο, αν είχα ενδώσει τότε, ίσως τώρα να ήμουν και καλύτερα. Ίσως τότε να είχα κάποιες πλάτες ανθρώπων που δεν θα δεχόμουν όλο αυτό τον πόλεμο που μερικές φορές μπορεί να έχουμε. Βλέπω όλες αυτές τις νέες κοπέλες στο χώρο μας που έχουν κάποιον σκηνοθέτη δίπλα τους, έχουν κάποιον άνθρωπο παραγωγό. Είναι σαφώς πολύ πιο ευτυχισμένες από εμάς. Δεν έχουν ανάγκη να δώσουν το δικό μας αγώνα. Είναι πιο ήσυχες, δουλεύουν τα κανάλια για αυτές, δουλεύουν οι σύζυγοί τους για αυτές. Όμως ο δικός μας ο αγώνας είναι πολύ πιο αυθεντικός, πολύ πιο όμορφος. Είναι πολύ σημαντικό το να ξέρω, εμένα μου δίνει χαρά. Μου χαρίζει ειδονή το να ξέρω ότι θα είμαι σε ένα σύστημα και θα κάνω αυτά που θέλω εγώ με τις δικές μου αρχές. Και είτε είναι σωστά, ανεξαρτησία. Και πάνω απ' όλα με τη δική μου ανεξαρτησία. Πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό γιατί κρατάς την αγνότητα της ψυχής σου. Είμαστε σε ένα χώρο που είναι πολύ βρώμικος, το ξέρουμε όλοι. Ναι. Οι καινούργιες συνθήκες, τα καινούργια πράγματα πλησιάζουμε προς το 2000. Μας θέλουν με μια τρομακτική ταχύτητα και γρήγορση στα πράγματα. Και ειλικρίνεια. Λοιπόν, και ειλικρίνεια. Ναι, κατά πόσο μπορούμε να είμαστε ειλικρινεί σε αυτό το χώρο. Δεν μπορούσα να τη λέξει ειλικρίνεια, γιατί εδώ όλη αυτή η κάμερα που ήρθε, η τεχνική, που ήταν, η κυρία Μπάρμπα, ξέρω εγώ, τι κορίτσαρο, τι κοπελάρο, όλα αυτή. Δεν είναι μόνο το αρσενικό που σέβεται την ομορφιά που κινείται, είναι και το αρσενικό που σέβεται την κοπέλα, η οποία δεν ενέδωσε. Διότι αυτή τη στιγμή φτιάχνει την μπλούζα σου. Κοίταξε να δει. Ναι. Φτιάχνει την μπλούζα σου, αλλά είσαι μια κοπέλα που ενώ μπορούσε να περάσει από τη σκύλα και τη χάρη που ήταν κρεβάτια, ξέρω εγώ, προθάλαμη, εντού τη είπε, εγώ έχω τη δική μου παντιέρα. Ναι. Θα κλέψω από ένα σούπερ μάρκετ, δεν θα ενδώσω. Ναι. Ήθελα να πω κάτι που για μένα ήταν πολύ σημαδιακό. Σε αυτή την εμπειρία μου στην Αμερική είχε συμβεί κάτι που τώρα πια μπορώ να το λέω και να το βγάζω. Και το θεωρώ και πολύ ιερό. Είμαστε λοιπόν στην απονομή. Ένα κορίτσι τώρα από μένα που έχει ξεκινήσει από κάποιο χωριό, από κάποια επαρχία για να μπορέσει να κάνει κάποια πράγματα. Υπάρχει αυτή η ανέλπιστη τύχη. Η δική μας η μικρή ταινιούλα που δουλέψαμε με αγάπη. Μιλάμε για το Όσκα του Μεδιτεράνου. Ναι, αυτό λέω. Η μικρή αυτή ταινιούλα που δουλεύτηκε με αγάπη και μεράκι έφτασε να πάρει Όσκα στην Αμερική. Και γίνεται πριν γίνει η απονομή, είμαστε τη βραδιά τη φοβερή αυτή απονομή. Βλέπω μπροστά μου όλου του ανθρώπου αυτού, Μπάρμπαρα Στρέιζαν, Νικ Νόλτε, όλου αυτού που του βλέπαμε στην τηλεόραση και από μικρά πιτσιρίκια του θαυμάζαμε και κάθομαι πάρα πολύ κοντά του. Και έλεγα εκείνη τη στιγμή τι ωραίο πράγμα είναι να βρίσκεσαι μέσα αυτό το χώρο, να μπορείς να τους δεις, να μπορούν να σε δούνε και να κάθεσαι κοντά τους. Κάποια στιγμή μπαίνει ο Μπερλουσκόνη, ο μεγάλος μεκίνας του Ιταλικού κινηματογράφου και της γενικά του Ευρωπαϊκού και πολιτικής πια. Και πολιτικής πια. Και κανάλι Τσίνκου που είναι μαζί με τον Κουρί πια, γιατί κανάλι 5 ο Κουρίς, κανάλι Τσίνκου ο Μπερλουσκόνη, πολύ γειτονικά. Λοιπόν, και κάποια στιγμή γίνεται κάποιο λάθος με τις καρέκλες που καθόμαστε. Όλη η Ιταλική παραγωγή έχουμε γύρω στις 5-6 καρέκλες. Όπως καταλαβαίνεις, η αίθουσα ήταν τεράστια, αλλά ο καθένας είχε κάποια λίγα καθίσματα. Και κάτι συμβαίνει. Έρχεται μια κυρία η οποία είναι πολύ μεγάλη σε ηλικία, και από ό,τι έμαθα ήταν η μητέρα του Μπερλουσκόνη, η οποία έπρεπε να καθίσει δίπλα μας σε κάποια καρέκλα. Και δεν υπήρχε καρέκλα. Και σηκώθηκα ανθρώπινα όταν βλέπεις μια κυρία 85 χρονών να της δώσει την καρέκλα σου. Λίγο πριν αρχίσει η απονομή. Βέβαια, θέλω να σου πω ότι για να γίνει όλο αυτό το θέμα με την απονομή ήταν τόσο δύσκολο να πας εκεί μέσα, να βρεις εισιτήρια, να καθίσεις. Εγώ περίμενα ότι όλοι μαζί οι Ιταλοί με το πάρτι που θα κάναμε θα την βλέπαμε από το σπίτι. Και όταν βρέθηκε το εισιτήριο για να πάω να με συνοδεύσει ο Μπερλουσκόνη και να πάμε εκεί, μόλις είδα την κυρία να στέκεται πάνω, να υδρώνει και να μην νιώθει καλά, δίνω την καρέκλα μου. Και νιώθω ένα χέρι να με κρατάει και να με ξεβάζει βία όμως, πολύ βία, στην καρέκλα μου. Επειδή άρχιζε η απονομή και ότι δεν είχα το δικαίωμα να σηκωθώ από τη θέση μου. Και εκεί με πιάνει πια το γιανιώτικο το δικό μου. Και τραβάω το χέρι μου και σηκώνομαι, αν θέλεις, λίγο νευρικά. Σηκώνομαι, δίνω τη θέση μου στην κυρία και νευριασμένη όπως ήμουν από τη συμπεριφορά, δεν μπορεί οποιοδήποτε κύριος να είναι, δεν με ενδιαφέρει να είναι Μπερλουσκόνη, είναι ο Θεός ο ίδιος. Υπάρχει στη ζωή ένα σεβασμό στα πράγματα. Σωστά. Δεν μπορεί να κρατάς μια κοπέλα έτσι με αυτόν τον τρόπο επειδή είσαι Μπερλουσκόνη. Σηκώνομαι και φεύγω, δίνω τη θέση μου στην κυρία και δεν το λέω για να παίξω να κάνω τον ήρωα. Σηκώθηκα, έφυγα, πήρα τη λιμουζίνα που μας έφερε, ενώ ξεκινούσε η απονομή. Ξεκινούσε τότε ο Μπίλι Κρίσταλ και όλοι αυτοί βγαίνανε.
Μιλάει με τον Dorothy Chandler's Pavilion, μυθικά πράγματα. Μυθικά πράγματα. Στο Los Angeles, τη βραδιά της απονομής που αρχίζει στο απόγευμα. Και εγώ σηκώθηκα και έφυγα. Γιατί μέθηξε σαν άνθρωπο το ότι κάποιος άλλος δεν με σεβάστηκε. Ο τρόπος που μου είπε να καθίσω στη θέση μου και να με κρατάει από το χέρι μου έτσι, σαν να κρατάς ένα αντικείμενο, με έκανε έξαλλη. Και σηκώθηκα και έφυγα. Πήρα τη λιμουζίνα που με έφερε με τις τουαλέτες και με όλα αυτά και γυρίζω στο ξενοδοχείο μόνη μου. Και νιώθω μια πικρία μέσα στο αυτοκίνητο. Νιώθω την πικρία του ότι κοίτα να δεις τι σάπιοι άνθρωποι είναι εδώ και γιατί να είναι έτσι και γιατί όλα αυτά τα πράγματα, αλλά και κάποια ικανοποίηση για μένα που, αν θέλεις, δεν είμαι το κορίτσι που θα μπορούσε ένας άνθρωπος να σε κρατήσει από το χέρι για να κάτσει εκεί και να λες μάλιστα κύριε και να περιμένεις πότε θα ανοίξει η αυλαία. Η πικρία όμως υπήρχε γιατί έχασε όλο αυτό το ωραίο πράγμα, όλο αυτό το όνειρο. Το είδες τηλεόραση βέβαια. Όχι. Να δεις πώς κάποια στιγμή τα πράγματα ανταμείφθηκα και πιστεύω από το Θεό τον ίδιο. Με το που φτάνω στο ξενοδοχείο, πετάω τα παπούτσια μου κάτω, πετάω την τουαλέτα εκνευρισμένη και κάθομαι μόνη μου, παραγγέλνω μια σαμπάνια. Ήταν όλοι πια στην απονομή, μόνο εγώ έλειπα. Είχα φύγει. Πήρα τη λιμουζίνα και πιστεύω στο δωμάτιό μου. Λίγο πικραμένη. Και μόλις ανοίγω την τηλεόραση, εκείνη τη στιγμή που ανοίγω την τηλεόραση, βλέπω το Σταλόνε να λέει ότι «And the Oscars go to Italian production Mediterranean». Εκείνη τη στιγμή ακριβώς που ανοίγω την τηλεόραση. Και όπως καταλαβαίνεις, θεώρησα ότι ήταν ένα θείο δώρο. Μπορεί να έχασα να είμαι στη στιγμή επάνω όπου θα το έβλεπα και θα... Ναι, αλλά το είδες, ναι. Αλλά η ομορφιά ήταν ότι ένιωσα εκείνη τη στιγμή ότι εξαγνίστηκα. Ότι, αν θες, με την παλικαριά της ψυχής καμιά φορά, την ανθρώπινη, πληρωνόμαστε κάποια άλλα πράγματα που είναι πιο σημαντικά. Τι είναι πιο σημαντικά από την αποκάλυψη. Ποτέ άλλοτε ένας γαλαξίας δεν βρέθηκε τόσο κοντά σας. Τώρα σε κάθε γειτονιά ένα σούπερ μάρκετ γαλαξίας σας περιμένει με μεγάλη ποικιλία προϊόντων, αυστηρά επιλεγμένη ποιότητα και τις πιο χαμηλές τιμές. 43 υπερσύγχρονα ελληνικά σούπερ μάρκετς γαλαξίας, το καθένα με τη δική του προσωπικότητα. Και τώρα η μεγάλη έξοδος του γαλαξία στην επαρχία με πολλές προσφορές και πολλά δώρα. Γαλαξίας δίνει στη δραχμή αξία. Μέχρι σήμερα οι ανεμιστήρες ήταν κάπως έτσι. Σήμερα είναι Jackson. Δηλαδή αθόρυβοι, ακίνδυνοι. Γιατί έχουν ειδικό πλέγμα προστασίας και... Όμορφα σχεδιασμένοι. Ανεμιστήρες Jackson. Σε δύο μεγέθη και δύο τύπους. Μικροσυσκευές Jackson. Μικρές και θαυματουργές. Σαράντος Λόλος ΑΕ. Ραντεβού με τη δυναστεία της θάλασσας. Ραντεβού με την Αλφα Ελλάς. Αλφα Ελλάς, τα παιδιά της θάλασσας. Οι μεγάλες χαρές είναι μόνο στιγμές. Στέλλα είναι. Σαν τον λόγο το καλό της γιαγιάς. Σαν εκείνη τη μουσική. Στέλλα. Σαν το αγαπημένο τους φαγητό. Στέλλα. Αυτές είναι οι στιγμές που σφραγίζουν τη ζωή μας. Στέλλα. Ζωή ζυμωμένη με την παράδοση. Θάλασσα καλοκαίρι 94. Τα απλά αντιηλιακά ανήκουν στο παρελθόν. Ήρθε τώρα το αντιηλιακό γαλάκτωμα 3 σε ένα της Slim. Πρώτον μαυρίζει, δεύτερον αδυνατίζει, τρίτον σφίγγει το δέρμα. Παγκόσμια πατέντα της Slim. Με υψηλό δείκτη προστασίας και ρετινόλ α συν βιταμίνη ε. Επίσης, φυσικό αντιηλιακό γαλάκτωμα, ειδικά προστατευτικό για παιδιά, χωρίς χημικά συστατικά. Ηλιακό γαλάκτωμα 3 σε 1 της Slim. Τηλεφωνήστε τώρα. Αθήνα 3247012 έως 18, Θεσσαλονίκη 243963. Και είναι το Μεντιτεράνο και είναι το πρώτο κάτι που κάνουμε στο πορτέτο που είναι ένα αποκαλυπτικό πορτέτο γιατί είναι μια ακόμα αποκάλυψη τώρα. Μεντιτεράνο λοιπόν. La Rosa bellissima. È bellissima.
Ελέη. Buongiorno. Sei tu capitano? Sì, sono io. Εγώ Βασιλίσσα. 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 Sì. Bellissimo nome. Io sono lo russo Nicola. E parlare per Dugliamo. Non conosco Dugliamo, mi spiace. No, no, sì. Εργασία, capisci? Conosciamo certo Εργασία, Dugliamo Εργασία. Come si chiama? Lavoro. Lavoro. A lavoro. Volere parlare per lavoro. E che lavoro fare? Io sono puta. Puta che in greco... Una puttana. Per piacere! Sì, bravo. Puttana. Sì. Bravo. Bravo. No, dicevo, per piacere, c'è modo e modo di dire, il concetto resta quello. Può interessare? Io devo dare un'occhiatina al regolamento, perché sa, noi siamo molto, molto... Però può interessare. Va bene. E dove, diciamo così, professare? Cioè, dove... Dove si esibisce... Nelle sue manifestazioni, la casa. Μία casa. Αυτό ήταν μια χαρακτηριστική σκηνή, μια εντελώς χαρακτηριστική σκηνή από το Μεντιτεράνο που οδήγησε τη Βάνα Μπάρμπερ στο Όσκαρ και που για μένα ήταν πολύ αποκαλυπτικό, γιατί η Βάνα είπε μια ιστορία δική της. Εγώ θα σας αποκαλύψω κάτι άλλο. Όπως ξέρετε, κάθε χρόνο πάω στο Σαν Ρέμο, στο φεστιβάλ του Σαν Ρέμο, αυτό μεγάλο, το μοναδικό ίσως φεστιβάλ τραγουδιού σε όλη την Ευρώπη. Το ξέρετε γιατί το έχω πει σε εκπομπές. Άλλωστε, είχα κάνει και μια παραγωγή στην ΕΡΤ με τον Αλμπάνο και τη Ρωμίνα, η οποία προβλήθηκε, για μένα ήταν πανάθλια, αλλά εν πάση περιπτώσει εσάς άρεσε, ο πελάτης έχει πάντα δίκιο και έχει προβληθεί επανειλημμένος από την ΕΡΤ, η παραγωγή με αυτή με τον Αλμπάνο και τη Ρωμίνα. Ο Αλμπάνο με τη Ρωμίνα λοιπόν με γνώρισε από τον Πίπο Μπάουντο. Η Βάνα ξέρει πόσο σπουδαίος είναι ο Πίπο Μπάουντο. Λοιπόν, ο Πίπο Μπάουντο μου έλεγε για το Μεντιτεράνο, μα ποια είναι αυτή η Ελληνίδα, η συμπατριώτησά σου, η οποία φαίνεται πιο αυθεντική από την πιο περίτρανη καλονίτικη μας, αυθεντική Ιταλιάνα. Λοιπόν, νομίζω ότι διαστόματος Πίπο Μπάουντο, αυτό που ελέγχθη για τη Βάνα Μπάρμπα είναι πάρα πολύ σημαντικό και ίσως είναι μια υποθήκη για τη Βάνα του χρόνου, στο επόμενο φεστιβάλ του Σανρέμο, να μην είναι μια κρύα, είπες και τον Σιβέστερ Σταλόν. Η πρώην γυναίκα του είναι η Μπριγκίτ Νίλσεν, η οποία ούτε τα ιταλικά ξέρει τα δικά σου και φυσικά δεν έχει αυτή τη μεσογειακή ομορφιά που έχεις. Λοιπόν, ας πούμε μια αποκαλυπτική ενδεχομένως υποθήκη εδώ στην κάμερα του καναλιού 5, ότι η Βάνα του χρόνου, ίσως από τον Πίπο Μπάουντο, είναι η πρεζαντατρίτσε του καταπληκτικού αυτού φεστιβάλ του Σανρέμο. Έτσι, Βάνα, εγώ σου το εύχομαι από καρδιάς. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Και προχωράμε, ακάθεκτη. Είχαμε πει για το όχι που είπε σε κάποιες πορτοφόλες, σε κάποιους παχυλούς κυρίους που σαν Κοριτζόπουλο θα μπορούσε να πει άνετα. Και το είπες για να έχεις σήμερα το κουράγιο να περπατάς με το κεφάλι ψηλά, να σε χαίρονται οι τεχνικοί, η κάμερα μεν όλοι. Θα σου πω όμως κάτι άλλο, ότι αυτό το πράγμα ίσως, γιατί απομονώνω σταδιακά, ας πούμε, κάποια χρονολογιακά όρια της ζωής σου. Λοιπόν, εν έτη 89, που είχες πει όχι στην πασαρέλα πια και δεν ήταν να μπει σε ένα σούπερ μάκετ για να κλέψεις, είχες πια κάποιες προτάσεις. Ναι. Τότε μου είχες κάνει την τιμή, χωρίς να το ξέρεις, να παίξεις ένα σενάριο δικό μου. Ήταν η κρουαζιέρα του έρωτα. Ένα έργο το οποίο είχε γυριστεί από ένα καλό γραφείο. Πάρα πολύ συμπαθητικό και πολύ όμορφη δουλειά. Συμπαθητικό, ναι. Πάρα πολύ. Καλή δουλειά, τηρουμένο των αναλογιών. Αξιοπρεπέστατη. Τηρουμένο των αναλογιών. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι, χωρίς να ξέρω αρχικά όταν το έπαιζε η Βάνα Μπάρμπα, ήταν ένα κομμάτι διαλόγου που έλεγε, για να σου πω, έλεγε στον αγωνιστικά σου, εγώ δεν κάνω γιουλέκα τον άντρα αφέντη. Εγώ δεν έμαθα γλώσσες. Δεν έγινα αυτά που έγινα, αυτή που έγινα, για να με σέρνει από τη μύτη κάποιος, εσύ. Λοιπόν, δεν είναι βέβαια Μεντιτεράνεο. Δεν είναι βέβαια μια παραγωγή, ας πούμε, έστω καλή. Είναι απλώς αξιοπρεπής παραγωγή. Όμως, νομίζω πως αυτός ο διάλογος του ενός λεπτού σε εκφράζει σαν Βάνα Μπάρμπα, διότι τα όσα είπες πριν, έχεις το κεφάλι σου ψηλά, τη μύτη σου ψηλά και μπορείς να πεις στον οποιοδήποτε αραβωνιαστικό, πατέρα, όχι αφέντη απαραίτητα, αυτά που έλεγες στην κρουαζιέρα του έρωτα που συνειδητοματικά είχα γράψει εγώ. Να τα ακούσουμε, να τα δούμε. Να το δούμε, ναι. Πώς πάει και τελείωσε. Δηλαδή θα χάσω εγώ τη δουλειά μου στο Γαΐτη μόνο και μόνο επειδή τον κύριο Φάνη τον βάρεσε δικαιολόγη τη ζήλια του.
Η ζήλια μου είναι πολύ δικαιολογημένη. Μα δεν το καταλαβαίνεις ότι με το πρόσχημα της κρουαζιέρας ο Γαΐτης θα σου ρηχτεί. Κάθε κοπέλα που αναγκάζεται να εργαστεί φάνη αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα. Μόνο που τα αντιμετωπίζει με κάποια αξιοπρέπεια. Και με αξιοπρέπεια όταν ο προϊστάμενός της ρηχτεί, αυτή ανοίγει την πόρτα και φεύγει. Εσύ τι θα κάνεις έτσι όπως την έχει στημένη ο Γαΐτης? Θα ανοίξει την πόρτα της καμπίνας σου και θα βουτάρεις θάλασσα? Τώρα εσύ φάνη μου μιλάς για πόρτες και για δουλειές, γιατί όπου πήγες θα παράτησες. Πας δημοσιογράφο σε περιοδικό, τσακώνεσαι με τον εκδότη σου, στο δρόμο φάνη. Πας μουσικό σε ροκάδικο συγκρότημα, κοιτάει τη Μάρθα ο τραγουδιστής, του ανοίγεις την πόρτα και γίνεστε μεντεσέδες. Εντάξει, μπορεί να χάνω μια δουλειά, αλλά αύριο βρίσκω άλλη. Δεν έμεινα κι άνεργος. Σιγά τώρα μην μιζώ από το μισθό της Μάρθας. Ναι, αλλά εγώ από το μισθό του κυρίου Γαΐτη μπορώ και βάζω κάτι στην άκρη. Άσε που την κρουαζιέρα θα την πληρωθώ και εκτός έδρας. Μάρθα, κατάλαβε το. Έστω και να μην συμβεί τίποτα με σένα και με το Γαΐτη στην κρουαζιέρα, οι άλλοι θα υποθέσουν το αντίθετο. Δηλαδή τι θέλεις? Να έρθουν οι συνάδελφοί σου στο γάμο μας και να μας ψέλνουν το κέρατο μαζί με τον παπά? Αν νομίζεις φάνη μου ότι εγώ έβγαλα μια νότα τη σχολή και άμαθα κάποιες ξένες γλώσσες μόνο και μόνο για να ακούω αυτά τα κακοϊθέστατα κουτσομπολιά. Μάρθα! Μάρθα, δεν θέλω να πας αυτή την κρουαζιέρα, κατάλαβε με. Φάνη μου, δεν είναι κρουαζιέρα να ψυχείς, είναι δουλειά. Και σαν δουλειά θα την πληρωθώ, κατάλαβε το εσύ. Όταν γεννιόταν το αστέρι σου, πέθανε ο ελληνικός κινηματογράφος. Δηλαδή δεν έφτασε στη Φίνος Φίλμς. Είχε ήδη πεθάνει ο ελληνικός κινηματογράφος, επομένως εσύ ξεκινούσες μια δική σου τροχιά. Έτσι αν είναι. Στα πολύ δύσκολα χρόνια, έτσι. Στα πολύ δύσκολα χρόνια, γιατί πιστεύω ότι αυτή η εποχή του ελληνικού κινηματογράφου ήταν η χρυσή. Την ξέρεις, την έχει ζήσει. Ναι. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που αφήσαν ιστορία στον κινηματογράφο σε αγαπάνε ιδιαίτερα. Και πιστεύω ότι για μας εκείνη ακριβώς η καμπή ήταν η πιο δύσκολη. Και είναι ακόμα η πιο δύσκολη. Ο κινηματογράφος που μετά έγινε, ο κινηματογράφος των καλλιτεχνών σαν τον Βούλγαρη, σαν τον Τζεμπερόπουλο, σαν τον Πανουσόπουλο, όλη αυτή η μετέπειτα γενιά δεν έχει καμία σχέση με τη γενιά του Φίνου. Ναι. Ένας γλυκός, όμορφος κινηματογράφος, με ωραία μηνύματα, με ηθοποιούς με ψυχή, με μεράκι και με τέχνη. Τα πράγματα αλλάξανε. Πολύ σύντομα, πάρα πολύ γρήγορα. Και ακόμα θέλω να σου πω, Σπύρο, ότι είναι πολύ δύσκολο για μας. Γιατί ακόμα η Ελλάδα, ειδικά η Ελλάδα, βρίσκεται σε μια μικρή αποτελμάτωση. Ψάχνει να βρεθεί ο ελληνικός κινηματογράφος, να βρει τα βήματά του. Πού πάμε, πού οδεύουμε, θα καταφέρουμε σιγά σιγά εμείς να κάνουμε έναν άλλο φίλο? Όχι, έκανες εσύ, ας πούμε, με τον Τζεμπερόπουλο, έκανες το Αδεγιά. Χαρακτηριστικός ρόλος, ναι. Ναι, δούλεψα με τον Πανουσόπουλο στο Μαγαπάς. Mm. Πέρασα και από τον Νίκο τον Περάκη στο Βίο και Πολιτεία. Με τον Κιμούλη. Ναι, με τον Κιμούλη. Δηλαδή, κοίτα να δεις, δεν σου μείνει και κανένας άντρας, ας πούμε, έτσι, από τους πολύ γοτευτικούς. Δηλαδή, τον Αλεξανδράκη γύρισες. Ναι. Με τον Κούρκουλο τον πατέρα γύρισες. Ναι. Και με τον Γιώργο. Και με τον Άλκη και με τον Κιμούλη. Και ακόμα γύρισες και με τον Κιμούλη. Mm. Δηλαδή, τους πρόφθασες όλους. Mm. Λοιπόν, να το πούμε εσύ στο πιο προσωπικό. Αν υποτεθεί ότι ένας άντρας, πλέον ένας συνδυασμός. Γιατί είναι γοητευτικοί άντρες αυτοί. Όλοι, Αλεξανδράκη. Βέβαια, δεν είναι, είναι αυτό που λέμε σιτεμένοι γόητες, σε συνδυασμό με τη δική σου ακτινοβόλο παρουσία. Ναι, σε νιάτα. Ναι. Το παλιό είναι και το καλύτερο. Α, το καλό κρασί. Ναι. Λοιπόν, τάδε Έφη Μπάρμπα. Δηλαδή, τάδε Έφη Βάνα Μπάρμπα, αλλά κοίταξε, αν αυτή τη στιγμή που είσαι ένα πολύ λαχταριστικό θηλυκό με θήτα κεφαλαίο, σου γινόταν μια πρόταση σε αυτή τη φοβερή καμπή τη ζωή σου. Είναι ένα συνδυασμό Κούρκουλου, Αλεξανδράκη και αν θέλει Κιμούλη, σε γοητεία, ανδρική γοητεία. Και σου λέγε Βάνα, θα κάνει stop την καριέρα σου, δεν ξέρω αν θα αναδιάσει κουτσούβελο, αλλά θα πει σε έναν άντρα τέτοιο που συγκεντρώνει αυτή τη γοητεία, δεν λέω πορτοφόλι, γοητεία, και θα κάνει μια οικογένεια. Ναι. Τη θεωρεί αυτή τη στιγμή κρίσιμη στιγμή για ένα ναι ή ένα όχι, ποια θα ήταν η κίνηση κακέρα σου? Ήδη έχω πει το όχι. Το όχι. Ήδη, ναι. Παρόλο που ήταν λίγο σκληρό και πάρα πολύ επώδυνο. Αλλά είμαι 28 χρονών, Σπύρο. Θέλω να ζήσω κάποια πράγματα. Δεν έχω φτάσει στο δικό μου προσωπικό στόχο. Ο δικό μου προσωπικό στόχο είναι να είμαι ελεύθερη. Να είμαι ελεύθερη, που λένε στο χωριό μου. Mm. Το να είσαι ελεύθερη σημαίνει ότι πρέπει να είσαι ελεύθερη από κάθε κοινωνικό συμβιβασμό. Και για να το καταφέρεις αυτό, πρέπει να έχεις το δικό σου πορτοφόλι. Για να καταφέρεις να έχεις το δικό σου πορτοφόλι, πρέπει να δουλέψεις σκληρά, να μαζέψεις τα χρήματά σου, να καταθέσεις την ψυχή σου σε κάποιες δουλειές που θα αγαπήσεις και μετά να προχωρήσεις το επόμενο βήμα που θα είναι η οικογένεια, θα είναι το παιδί, θα είναι η ορίμανση, θα είναι άλλα πράγματα. Δεν μπορούμε στη ζωή να τα έχουμε όλα. Η επιλογή είναι δική μου. Αυτή τη στιγμή, στα 28 μου χρόνια, θέλω να δουλέψω, να δημιουργήσω και να κάνω κάποια άλλα πράγματα. Δεν μπορώ να έχω και την οικογένεια και έναν άντρα να τον αγαπάω. Δεν γίνεται. Και ειδικά και δει αυτή η δουλειά που μας θέλει, μας τα παίρνει όλα. Και το ξέρεις. Ναι, αλλά αν υποτεθεί ότι η αγάπη σου για ένα παιδί, η λαχτάρος να προσθέσει ένα παιδί. Την έχω πολύ έντονα. Θα έφτανε να καταλύσει τα καθιερωμένα δεσμά γάμου και να πει: θα κάνω ένα παιδί δικό μου. Αυτό που λένε οι Ιταλοί, ραγκάτσα μάντρε. Θα το έκανε αυτό πράγμα? Βέβαια, σκοπεύω να το κάνω. Θα ήθελα να το κάνω. Χωρίς γάμο. Πολύ.
Δεν είναι. Μπορεί να γίνει και με γάμο, μπορεί να γίνει και χωρίς γάμο. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να είσαι αυτεξούσια. Να μπορεί η γυναίκα να πατάει στα πόδια της. Ώστε κάποια στιγμή δεν μπορώ να ανήκω στην κατηγορία των γυναικών που θα περιμένω κάποιος να ανοίξει το πορτοφόλι του και να μου πει πάρε να πας ένα ταξίδι ή να πας να ντυθείς. Δεν είναι αυτό. Δεν με γοητεύει. Πάντα από μικρό παιδί το όνειρό μου ήταν να είμαι ελεύθερη, να μπορώ να κάνω δικά μου πράγματα. Και αν μπορώ να βρω έναν άνθρωπο να με σεβαστεί και να με ακολουθήσει καλώς. Αν όχι, είναι πολύ σημαντικό σαν γυναίκα να μπορείς να είσαι αυτεξούσια. Αλλιώς είναι που είναι η θέση δική μας λίγο περίεργη. Ειδικά γενικότερα, έτσι. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να κάνεις τα δικά σου πράγματα, Σπύρο. Τι σε γοητεύει σε ένα άντρα που σε φλερτάρει, καθαρά, στα ίσα δηλαδή, και σε μια γυναίκα που σε κοπιάρει ή τουλάχιστον που προσπαθεί να σε αντιγράψει. Τι σε εκνευρίζει σε αυτή τη γυναίκα που προσπαθεί το μπλουζάκι, αυτό που είναι ένα απλό μπλουζάκι, ένα μπλε μπλουζάκι, έτσι δεν είναι, που θα μπορούσε να έρθει σήμερα ντυμένη, ας πούμε, τουλάχιστον σαν εξώφυλλο της Vogue. Ήρθες έτσι. Λοιπόν, τι είναι αυτό που σε. Ας αρχίσω από τη γυναίκα που σε κοπιάρει, σε αντιγράφει και η απλή Βάνα Μπάρμπα. Γιατί αυτή τη στιγμή στην κάμερα υπάρχουν κοπέλες που λένε α, τι είναι η Βάνα Μπάρμπα. Ένα μπλουζάκι φοράει, εγώ το φοράω καλύτερα. Το μπλουτζινάκι με το δικό μου καλύτερο. Λοιπόν, σε μια γυναίκα που σε κοπιάρει, τι θα τη πει. Αυτό θέλω να του δείξω. Ότι μπορεί να είναι όντω είναι καλύτερε από εμά. Μην θεωρούν ότι εμεί είμαστε κάτι ιδιαίτερο, Σπύρο. Και δεν είναι ότι θέλω να την δείξω. Είμαστε κι εμεί απλοί άνθρωποι, σαν τα παιδιά που δουλεύουν πίσω από τι κάμερε. Τι σε εκνευρίζει όμω στη γυναίκα που σε εκνευρίζει. Είναι ότι πιστεύω ότι αν κάποιο δεν έχει τη δική του ταυτότητα, τη δική του προσωπικότητα. Εγώ είμαι αυτή που είμαι. Σ' όποιον αρέσω. Αρέσω, δεν αρέσω. Έτσι είναι τα πράγματα στη ζωή. Άλλος θα πει πώς είναι έτσι αυτή η κοπέλα. Τη βλέπω και λέω Παναγία μου. Αυτή λέτε ότι είναι, ξέρω εγώ, η τάδε. Ναι. Αυτό όμως είναι η κρίση και η κριτική του καθενός. Ωραία. Τις γυναίκες τις κάλυψες. Πλήρως. Τους άντρες ή μάλλον το συγκεκριμένο άντρα που βγαίνοντας με αυτό το πλατό ενδεχομένως επιχειρήσει να σε φλερτάρει. Τι είναι αυτό που θα κινήσει ως την προσοχή σου, του δώσεις μια δεύτερη πάσα, τι είναι αυτό που θα πεις όχι, δεν μου κάνεις, φύγε. Η κούτα πονηριά. Και γενικότερα η πονηριά. Είναι ένα από τα μειονεκτήματα που με ενοχλεί, αφάνταστε. Πώς την ελέγχεις? Με ενοχλεί, φαίνεται. Μυρίζεται. Όλα τα πράγματα στη ζωή μυρίζονται, Σπύρο μου. Έχουν μια ιδιαίτερη μυρωδιά. Βλέπεις ένα πρόσωπο και είναι γεμάτο χαρά και υγεία. Το βλέπεις, το διακρίνεις. Ο λόγος που ήρθα στη δική σου εκπομπή είναι γιατί δεν ξεχνώ ακόμα το πόσο καλή εντύπωση μου έκανε η προσέγγισή σου. Δεν με ενδιαφέρει ούτε το ποιοι θα τη δούνε. Άλλοι μου λένε πας εκεί, μπορεί να μην έχει μεγάλη ακροματικότητα αύριο μεθαύριο. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Εμένα με ενδιαφέρει ότι υπάρχει καλή ενέργεια στους ανθρώπους που σε προσεγγίζουν. Έτσι και η πονηριά. Η πονηριά είναι, υποδηλώνει ανθρώπους που έχουν πολύ κακή ενέργεια μέσα τους, με τρομερά κόμπλεξ, που αν μη τι άλλο όλοι έχουμε κόμπλεξ. Αλλά η πονηριά είναι κακία. Και η κακία είναι από τα πράγματα που πρέπει να αποφεύγει κανείς. Προτιμώ έναν άντρα που θα έρθει και να μου πει κάτι στα ίσια. Ξέρεις κάτι, μ' αρέσεις. Είσαι συμπαθητική. Θέλω να βγούμε. Θα το εκτιμήσω. Και μπορεί και να βγω μαζί του. Αλλά με αυτόν που θα προσπαθήσει να με προσεγγίσει για να σου πει διάφορα άλλα δίθεν. Μακριά. Το δίθεν θέλω να είναι μακριά. Μακριά ο δίθεν. Και όχι μόνο ο δίθεν, όλα τα δίθεν από τη ζωή. Όλα τα δίθεν. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Έχεις μια δική σου προσωπικότητα, την οποία την έχεις πλάσει εσύ. Έτσι δεν είναι? Ο Θεός. Ναι. Και εμείς. Μιλώντας προηγουμένως, έτσι, γιατί έχεις ένα φοβερό πάθος αυτά που λες. Δηλαδή υπογραμμίζονται και ανακάλυψα κάτι που δεν το ξέρα. Τα ρουθούνια σου. Έχουν μια καταπληκτική ευελιξία και διάστηση τα ρουθούνια σου. Θα σου πω μια ιστορία, όπως είπες εσύ, μια ιστορία που την έζησα εγώ. Φτάνουμε στο 1992. Είναι εποχή που είσαι σε Θεσσαλονίκη. Πρόσεξε, δεν είναι Κατσάβρα, έχω Θεσσαλονίκη, συμπρωτεύουσα. Εγώ έχω πάει στη Θεσσαλονίκη διότι μου έγινε μια πολύ μεγάλη τιμή από το κρατικό Βόρειο Ελλάδος να ανεβάσουν ένα δικό μου έργο σε μια διασκευή δική μου, του Ντε Φιλίππο. Και εσύ έπαιζε εκεί, Ντε Φιλίππο, εγώ ας πούμε, διασκευή, με το Φίλιππο το Σοφιανό, εσύ. Την Άννα τη Βαγενά. Την Άννα τη Βαγενά και το Ζαβερδινό. Το Γιάννη του Ζαβερδινό, βέβαια. Και έπαιζε επιθεώρηση. Και η πρώτη μου, δεν έχω ξαναπαίξει στο θέατρο, το πρώτο μου ντεμπούτο ουσιαστικά. Ναι. Δηλαδή αυτή η περιοδία η τσιγκάνικη για μένα. Ναι. Εγώ λοιπόν δυσαρεστημένος από το θλιβερό ανέβασμα που έλεγα θα πάω στη Θεσσαλονίκη. Πήγα στη Γενεράλ. Εγώ δεν μπορούσα να περισσώσω πράγματα. Δεν είναι και οι συγκεκριμένες παραστάσεις όλων των κρατικών σκηνών το θαύμα. Βέβαια, λοιπόν. Ήπια να σε δω. Και είδα μια Βάνα η οποία πραγματικά άστραφτε στη σκηνή. Άστραφτε στη σκηνή, αλλά είδα και κάτι άλλο που δεν το ξέρει, που τα ρουθούνια σου που θαύμασα προηγουμένως δεν στο είπανε. Υπήρχε ένας πολύ πλούσιος Θεσσαλονικός που είχε πει τότε, το λέω αποκαλυπτικά τώρα και όσο το καταλάβει εκείνος, ότι για τη Βάνα δίνω όλο το παχυλό μου πορτοφόλι αρκεί να μου κάνει ένα νεύμα. Τώρα αυτό το νεύμα δεν το κάνεις βέβαια ποτέ, εσύ και είναι προς τιμή σου. Τι είναι, γιατί τότε ήσουν ακριβώς πρώτο πυλόν, η μύτη σου μιλάω, το ορθούνια σου, του Μεντιτεράνεο. Ήτανε ναι, και δεν είχα πει τίποτα τότε. Ναι. Μπράβο, είναι αυτό που λες. Χρονικά λοιπόν, είναι τότε. Χρονικά είναι τότε. Δηλαδή, ίσως η κοπέλα η οποία δέχτηκε, να μην πας, δεν ξέρω αν συνεχίστηκε σε Κατσάβραχο η περιοδία, αλλά τουλάχιστον στη Θεσσαλονίκη. Τι ήταν λοιπόν αυτό που σε έκανε που δεν είχες καν ως φρανθή το Μεντιτεράνιο που ερχότανε, ναι, να πεις όχι στο Θεσσαλονικιό. Στον οποιοδήποτε Θεσσαλονικιό. Μα δεν έχει να μου πει τίποτα ένας κύριος που μου προσφέρει το πορτοφόλι του. Δεν με αφορά το πορτοφόλι του. We'll be right back.
Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εκτός κινδύνου νοσηλεύονται στο νοσοκομείο ΑΚΕΠΑ της Θεσσαλονίκης οι τραυματίες υποψήφοι ευρωβουλευτές του Κομμουνιστικού Κόμματος Βασίλης Εφρεμίδης, Γιάννης Θεωνάς και Δημήτρης Πυριδάκης, θύματα της χθεσινής δολοφονικής επίθεσης εναντίον τους. Σε κρίσιμη κατάσταση νοσηλεύεται στο νοσοκομείο Αγίος Δημήτριος της Συμπρωτεύουσας ο δράστης της επίθεσης Μανώλης Θεοδωράκης, ο οποίος ξυλοκοπήθηκε από οπαδούς του Κομμουνιστικού Κόμματος μετά τη σύλληψή του και υπευλήθη σε σπληνεκτομή. Στον εισαγγελέα οδηγεί. '1980. Μια εφημερίδα φέρνει επανάσταση στον ελληνικό τύπο. Γροθιά στο κατεστημένο, γιατί τα λέει όλα έξω από τα δόντια. 1994. Η αυριανή, ανανεωμένη και δυνατή, συνεχίζει να μάχεται και να αποκαλύπτει. Αυριανή. Γιατί 14 χρόνια τώρα η δύναμή της είναι μόνο οι αναγνώστες της. Εσείς. Εμείς οι μεγαλύτεροι έχουμε δικαίωμα στην αξιοπρέπεια, στην ασφάλεια, σε ανθρώπινες συντάξεις, στο κράτος πρόνοιας. Μετά από μια ζωή δουλειάς και μόχθου, δεν ταιριάζει σε εμάς το περιθώριο. Θέλουμε και μπορούμε να προσφέρουμε ακόμη, να είμαστε χρήσιμοι και δημιουργικοί. Για όλα αυτά τώρα ψηφίζουμε και κάθε ψήφος μας μετράει. Έχει σημασία να κερδίσουν οι σοσιαλιστές στην Ευρώπη. Έχει σημασία να βγει το Πασόκ δυνατό. Γι' αυτό ψηφίζουμε και πάλι Πασόκ. Γιατί δυνατό ΠΑΣΟΚ σημαίνει δυνατή Ελλάδα στην Ευρώπη. Δυνατό ΠΑΣΟΚ για το λαό της Ελλάδας, για την Ευρώπη των λαών. Πήρα από το 1927. 70 καταστήματα στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Η κτηματική σας τράπεζα. Εδώ βασίζονται εκατομμύρια στεγαστικά δάνεια στην Ελλάδα. Στην τετράγωνη λογική. Αυτή που υποδεικνύει το συμφέρον σας. Βασιστείτε κι εσείς. Γιατί μπαίνοντας στην κτηματική, έχετε μπει στο δικό σας σπίτι. Κτηματική τράπεζα. Χτίζει το αύριο, σήμερα. Αυτά είναι δώρα. 200 εκατομμύρια μοιράζει η απογευματινή. 13 αυτοκίνητα. Audi, Citroën, Golf, Nissan, Rover και 2 Mercedes. Καλά, μιλάμε για δώρα, ε! Μια πλήρης επίπλωση τραπεζαρίες, κρεβατοκάμαρες, σαλόνια από τα 120 ενωμένα εργοστάσια επίπλου. Τι έχει άλλα? Σκάφος και jet ski από την Alfa Ελλάς και το δώρο της χρονιάς, μια μεζονέτα επιπλωμένη στη Ραφίνα. Αυτά είναι δώρα. Διαβάστε σήμερα στην απογευματινή. Έχει πολλές πράξεις για τη ζωή και τον άνθρωπο. Inter-American. Με μαγιό, τα περιτά κιλά δεν κρύβονται. Αδυνατήστε πριν βυθείτε στη θάλασσα ή αλλού σε 4 κινήσεις. Πρώτη, αληφθείτε με Thermogel Slim για γρήγορα και θεαματικά αποτελέσματα. Δεύτερη, φορέστε τη φόρμα Slim και κάντε ό,τι κάνατε και πριν. Τρίτη, χρησιμοποιήστε την κρέμα σύσφιξη Slim και αποφύγετε τη χαλάρωση. Και τέταρτη και τελευταία κίνηση, φορέστε τον κορσέ αδυνατίσματος Slim ή τη βερμούδα Slim και νιώστε πια σίγουροι. Ολοκληρωμένο πρόγραμμα αδυνατίσματος Slim. Σας φροντίζει και σας αδυνατίζει σπίτι σας. Αθήνα 32-47-012-18, Θεσσαλονίκη 24-39-63. Για την εξοχή, κάντε τη σωστή αρχή. Ξεκινήστε από τον Κλαουδάτο. Θα βρείτε όλα τα είδη εξοχής που σας χρειάζονται για ένα χαρούμενο καλοκαίρι. Κλαουδάτος. Ποικιλία, ποιότητα και τι τιμές. Κλαουδάτος και το καλοκαίρι. Κλαουδάτος. Τα έχει όλα και συμφέρει.
Θάλασσα καλοκαίρι 94. Τα απλά αντιηλιακά ανήκουν στο παρελθόν. Ήρθε τώρα το αντιηλιακό γαλάκτωμα 3 σε ένα της Slim. Πρώτον μαυρίζει, δεύτερον αδυνατίζει, τρίτον σφίγγει το δέρμα. Παγκόσμια πατέντα της Slim. Με υψηλό δείκτη προστασίας και ρετινόλ α συν βιταμίνη ε. Επίσης, φυσικό αντιηλιακό γαλάκτωμα, ειδικά προστατευτικό για παιδιά, χωρίς χημικά συστατικά. Αντιηλιακό γαλάκτωμα 3 σε 1 της Slim. Τηλεφωνήστε τώρα. Αθήνα 32-47-012-18, Θεσσαλονίκη 24-39-63. Δεν έχει να μου πει τίποτα ένας κύριος που μου προσφέρει το πορτοφόλι του. Δεν με αφορά το πορτοφόλι του. Το πορτοφόλι το δικό μου κάποια στιγμή μπορεί να είναι και μεγαλύτερο από το δικό του. Αυτό που με αφορά είναι μια καλή καρδιά και ένα έξυπνο μυαλό. Ένας άνθρωπος που θα είναι ντόμπρος, που θα έχει μια ωραία καρδιά, θα έχει χαρίσματα και θα έχει μυαλό. Θα μπορεί να σε προσεγγίσει με το δικό του μυαλό. Αυτοί που δείχνουν τα πορτοφόλια είναι λυπτικοί σε πολλά πράγματα. Και δεν με αφορούν. Και δεν κάνουν μία στην καρδιά σου. Σίγουρα. Όμως, μιλώντας πάντα για τα ρουθούνια σου, ξέρεις, έχουν πει τόσα πολλά πράγματα για τα μάτια σου, για τα μαλλιά σου. Εγώ επιμένω στα ρουθούνια σου, δηλαδή είναι τα ρουθούνια μιας θεληματικής γυναίκας που έχει μια διορατικότητα. Την πρώτη διαφήμιση μεγάλου ονόματος στο χώρο μας την έκανε η Κάτια Βαμβουλάκη, η οποία ήταν μια κυρία σεβαστή, όχι από πλευράς ηλικίας, ταλέντου, και είπε να κάνω ένα πορυπαντικό. Κάτι, ναι, ξέρω εγώ. Σωστά. Η Παστή λοιπόν βγήκε και έκανε την πρώτη αδρά αμοιβόμενη διαφήμιση. Όμως εσύ, πάλι με τα ρουθούνια σου, αυτά τα περίφημα ρουθούνια σου, τη διαφήμιση αυτή την έκανε σε ένα έργο τέχνης. Ουνάρτε εστραοδινάρια. Και με ποιους? Με τους αδερφούς Σταριάννη. Πες μου για αυτό το θέμα. Αυτό τι να πω. Να πω ότι για άλλη μια φορά μου τη χαίρεστη ζωή. Ότι ίσως τα πράγματα μου έρχονται λίγο εύκολα και λίγο καλά. Κάνω την πρώτη διαφήμιση στη ζωή μου. Δουλεύω στην Τζινετσιτά. Δουλεύω, έχω την τύχη να δουλεύω με τους αδερφούς Σταριάννη. Από τους πιο σημαντικούς σκηνοθέτες στην Ευρώπη και ίσως στον κόσμο. Είχα την εμπειρία όντως κοριτσάκι να δουλεύω μέσα στα στούντιο της Τσινετσιτά. Έβλεπα χιλιάδες τεράστιες εκτάσεις με αμπέλια να τα στείνουν εκεί, να δουλεύουν τεχνικοί με τεράστιους ρυθμούς. Και εγώ να είμαι αποσβολωμένη, να βλέπω όλα αυτά τα πράγματα και το μόνο να έχω το τρακ το ανάλογο. Και να θυμάμαι ότι βάζανε, είχαν αυτή την καταπληκτική μουσική της όπερας. Και ο ίδιος να βγαίνει να κάθεται σε ένα μικρό καρεκλάκι και να έχει μια ταπεινότητα, γιατί πιστεύω ότι το πιο σημαντικό προσόν στους ανθρώπους που είναι ύψιστοι είναι η ταπεινότητα. Όταν βλέπεις ανθρώπους και έχουν έπαρση στη ζωή, δεν είναι τίποτα. Μπορεί να είναι πιο πλούσιοι, μπορεί να είναι μεγαλύτερη παραγωγή, μπορεί να είναι σπουδαιότερη πολιτική. Ο επιρρημένος άνθρωπος είναι ένα μηδενικό. Οι άνθρωποι που έχουν πράγματα, και το βλέπεις και στους πιο πλούσιους, στους τεχνικούς. Αν δεις ένα τεχνικό και δουλεύει σιωπηλά, για μένα αυτό έχει να πει πιο πολλά από αυτό που φωνάζει. Πώς σε προσέγγισε όμως για το συγκεκριμένο διαφημιστικό ή τα διάφορα? Ήταν τύχη. Τελείως τύχη. Έψαχνα ο Ταβιάννη να βρει κάποιους ανθρώπους μέσα από μια κοπελιά που να είναι έτσι λίγο μεσογειακή, Ισπανία, Ελλάδα και Ιταλία. Και έτυχε να υπάρχει. Ήταν καθαρά θέμα τύχης. Ήμουν σε ένα γραφείο στην Μέρη Δρακοπούλου και του στείλαν κάποιες φωτογραφίες και λέω: θέλω αυτήν την κοπέλα. Πήγαινε Ιταλία, με βλέπει και με κλείνουν για να κάνω το διαφημιστικό. Δούλεψα 15 μέρες στην Τζινετσιτά. Ήταν μια πανέμορφη εμπειρία και για πραγματικά. Για τα δύο λεπτά που κράτησε αυτό. Για τα δύο λεπτά, ναι. Βέβαια. Είναι κάτι που μπορεί να υποθεί στην κάμερα και να το ακούσουν όλες αυτές οι κοπελίτσες που λένε: μα η Βάνα Παρά είναι μια πολύ όμορφη κοπέλα, αλλά επιτέλους δεν είναι πια και το. 15 μέρες για ένα. Και όχι μόνο αυτό, θέλω να πω το εξής. Τα πόδια μου είχαν πληγωθεί. Με έβαζε ο σκηνοθέτης να τρέξουμε στα στάχια. Τεράστια έκταση και έκανα την τσιγκάνα και έπρεπε να περάσεις όλο αυτό το βουνό και να τρέξεις για να σε πιάσει η κάμερα που ήταν από πολύ ψηλά. Και για να γίνει αυτό το πράγμα. Μου είχαν πληγωθεί τα πόδια από τα στάχια και προσπαθούσα να είμαι συνεπής και να με εντάξει, να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό. Και μου λένε: φόρα κάτι πλαστικές σακούλες να μην μπορούν τα πόδια σου. Θέλοντας να είμαι συνεπής, λέω: όχι, δεν πειράζει, θα το κάνω έτσι. Όταν όμως πάει μια φορά το γύρισμα έτσι, όσες φορές συνεχιστεί, είσαι αναγκασμένη να το πας έτσι. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το βράδυ στο ξενοδοχείο, τα πόδια μου ήταν πληγωμένα. Αλλά το λέω για ποιο λόγο, για να κάνω εγώ τον ήρωα. Κάθε άνθρωπος που δουλεύει και κουράζεται, αυτά τραβάει. Αλλά. Για να πω ότι στη δουλειά, στην οποιαδήποτε δουλειά, δεν αρκεί η ομορφιά, ούτε αρκεί το ταλέντο. Υπάρχουν άνθρωποι που καταθέτουν ταλέντο. Αν δεν καταθέσεις την ψυχή σου και τη δουλειά σου, δεν κάνεις τίποτα. Πολύ σωστά. Έτσι δεν είναι. Και το λέω για να πω και στα νέα κορίτσια που ξεκινάνε. Ότι δεν αρκεί να φορέσεις ένα μίνι για να έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο κορμί, ούτε αρκεί να έχεις έναν κύριο παραγωγό να σε βάλει στα κανάλια. Αρκεί να υπάρχει ψυχή και δουλειά. Που ίσως μερικές φορές είναι πιο σημαντικό και από το ταλέντο πλέον για μένα. Δεν μου λες, αυτό τον Ταβιάννη θες να παίξουμε. Δεν ξέρω αν το έχεις φέρει, ας πούμε. Σπύρο, δεν ξέρω αν το έχω φέρει. Θα κάνω τα πάντα για να το φέρω, γιατί, να στο βρω, γιατί πραγματικά είναι πανέμορφο. Είναι μια δουλειά που είναι αξίζει να τη δούμε. Γιατί αν δεν βρούμε αυτό τον Ταβιάννη, θα ήθελα, ναι, τότε θα κάνουμε κάτι με έναν άνθρωπο που είναι πιο κοντά στη γενιά, στον Γκιμούλη, ένα κομματάκι δηλαδή. Γιατί πιστεύω ότι, κοίτας να δεις,
Πιστεύω ότι από αυτή την καρέκλα έπεσε φοβερά πράγματα μέχρι στιγμής. Αλλά είναι αντιτηλεοπτικό, δηλαδή δύο άνθρωποι να μιλάνε όσο και ενδιαφέρονται να πούνε, αν δεν ποικίλει μια φωτογραφία. Σωστά. Δηλαδή μια κίνηση, ναι. Δηλαδή δεν ξέρω αν θέλεις να μου δώσεις, ας πούμε, τη δουλειά του Ναβιάννη ή κάτι στα καθημάς που είναι με τον Κιμούλη ένα κομματάκι. Ένα μικρό κομμάτι. Θα προσπαθήσω να βρω αυτό με τον Σταυλιάννη, γιατί αξίζει να το δούμε σαν ελληνικό κοινό, σαν Ελλάδα. Να δούμε μια δουλειά που είναι πραγματικά αξιοπρεπής. Αν δεν μπορέσω, ας βάλουμε και σε την πολύ όμορφη δουλειά του Νίκου του Περάκη. Που σημαίνει suspense, όπως λένε πάρα πολύ τη μόδα οι ξένες λέξεις τώρα έχουν στα έντυπα και στην τηλεοπτική γλώσσα. Ναι. Suspense, τι θα μας δώσει η Ιβάνα. Δάφνη, τα ξέρω όλα. Θέλεις για την Αμερική. Αύριο θα στείλουμε το φάξ και σε 3 μέρες θα έχουμε απάντηση. Όλα είναι κανονισμένα. Μπορείς να ετοιμάζεις τα πράγματά σου. Δεν μπορώ να πάω στην Αμερική, Ανδρέα. Χρειάζονται πολλά χρήματα. Μη σε νοιάζει. Αυτό θα τα αναλάβω εγώ. Έχω μαζέψει κι εγώ κάτι στην Αμερική. Δεν είμαι του δρόμου. Όμως ρώτησα και έμαθα λεπτομέρειες. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα, Ανδρέα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Η ανθρώπινη ζωή έχει μια τιμή. Γαμώτα, στο διάολο, στο διάολο όλα! Κι εγώ έμαθα λεπτομέρειες. Σε 3 μέρες το πολύ μπαίνεις στο αεροπλάνο. Και το μόνο που θέλω να κάνεις μέχρι τότε είναι να κουμπίσεις πάνω. Μην ανησυχείς, μπορώ να τα πω. Γιατί τα κάνεις όλα αυτά για μένα, γιατί. Δεν με ξέρεις καν. Έχω στην πλάτη μου αρκετά χρόνια πειράς. Μπορώ να σου εγγυηθώ ότι είσαι το πιο γλυκό πλάσμα που συνάντησα στη ζωή μου. Όμως, εγώ θα προχωρήσω ακόμα περισσότερο για αυτό που λέγαμε για τα νέα κορίτσια που είναι όμορφα και κάνουν και κατάθεση ψυχής στο επάγγελμα που οι ίδιες έχουν επιλέξει. Πέρσι ήταν το Μεντιτεράνιο, το Όσκαρ, που το έφτασε εσύ. Και λέγανε όλοι τι κοπελάρα, τι κορίτσαρος, τι γυναίκαρος. Στην Ελλάδα λέγανε ότι δεν ξέρει να μιλήσει αγγλικά. Βγήκε στο CNN, αυτή είναι η Ελλάδα. Δηλαδή η χώρα μας είναι φοβερό. Δεν δίνει ευκαιρίες. Α, εδώ μια στάση. Ποιες κυριούλες θα βγουν να πούνε η εκπομπή του Νικολετάτου τι είπε η Ιβάνα Μπάρμπα και δεν είπε ξηλέξη σκατούλα που είπε αλλού, αλλά εδώ θα πω εγώ κάποια σκατούλα. Διότι κοίταξε να δεις, είναι εδώ στην πατρίδα μας λέει το εξής. Μπορεί να ανεβάζουν τη Ιβάνα Μπάρμπα και καλώς κάνουν και να τη βάζουν στα τάρταρα ανώνυμα. Αυτό το ανώνυμα δεν μ' αρέσει. Και επειδή το ανώνυμα δεν μ' αρέσει. Και ανώνυμα, το χειρότερο από όλα, όταν υπάρχει αυτό το ονοματάκι κάποιων δημοσιογράφων, το οποίο είναι και ψεύτικο. Ναι. Δεν έχουν το θάρρος της γνώμης να πούνε το όνομά τους. Αλλά πέρα από τους δημοσιογράφους, πέρα από όλα αυτά, εγώ σου λέω το εξής. Εγώ άφησα όλη αυτή την ευκαιρία, μετάνιωσα για αυτό που έκανα. Φιλόπατρες όντως, όλοι εμείς που αγαπάμε την πατρίδα μας πολύ και τη σεβόμαστε, άφησα αυτή την χρυσή ευκαιρία από τα χέρια μου, σαν όντως παιδί, για να πω ότι θα γυρίσω στην πατρίδα μου να κάνω πράγματα, να είμαι ευτυχισμένη και γυρνώντας έφαγα τη μεγαλύτερη κατραπακιά στο ΠΟΚ. Τελείως καθαρά, γιατί αυτό που έγινε ήταν, δεν επιτρέπει ο Έλληνας, αυτή η φιλοπρωτεία του Έλληνα, από τους αρχαιοτάτους δε χρόνους, το ότι γιατί εσύ και όχι εγώ. Ναι. Γιατί η γυναίκα η δική μου που πρωταγωνιστεί και είναι 10 χρόνια μεγαλύτερη από σένα, γιατί εσύ να έχεις την τύχη να φτάσεις εκεί και να κάνεις κάτι, που καημένη βγήκα και δήλωσα. Το δήλωσα ότι δεν είναι και καμιά σπουδαία ταινία. Ξέρετε να πηγαίνεις να παίρνεις το Όσκαρ για να τους λες η ταινία σου. Για να τους λες δεν είναι καμιά σπουδαία ταινία. Γιατί βλέπεις το φθόνο στα μάτια τους. Ναι, όχι, δεν θέλω. Κοίτασε, δεν θέλω, Βάνα, να μεταθέσεις, ας πούμε, κάποια πρωτιά που δικαιωματικά είχες σε κάποιες κυριούλες που ανώνυμα σε χτύπησαν. Και θα πω το εξής, για πρώτη φορά από την ελληνική τηλεόραση. Ότι Λορίν Μπακόλ και ξέρουμε κάποιοι, διότι δεν μπορεί να δηλώσει τι είσαι, ότι ναι. Έχω κάνει μια παραγωγή που λέγεται Ensemble Dial Sous, που είναι και η Λορίν Μπακόλ. Μου είπε λοιπόν Λορίν Μπακόλ το εξής. Σε είδε στο CNN. Σε αυτή τη συνέντευξη που είχες, που προφανώς είχες και ο Τοκιού, έτσι είναι, δεν ξέρω. Όμως μου είπε το εξής, ότι η κοπέλα που είδα δεν ήταν μόνο όμορφη, δεν τα έλεγε πάρα πολύ ωραία, δεν τα έριχνε θαυμάσια, ήξερε καλύτερα αγγλικά για μένα που είμαι Αμερικάνα και από κάποιον δικό σας υπουργό εξωτερικών που ήταν τότε και που έχει
Περγαμηνές κάποιου Αμερικάνικου Πανεπιστημίου. Λοιπόν, όταν αυτό το λέει μια πρώτη κυρία του κινηματογράφου για τη Βάνα Μπάρμπα, δεν πάει να γράψει οποιαδήποτε κυριούλα έχει μια κάποια στήλη σε ένα τηλεοπτικό περιοδικό ή σε μια εφημερίδα, δεν μας ενδιαφέρει. Νομίζω ούτε σένα ούτε εμένα. Ναι, βέβαια, λοιπόν, αν πραγματικά έχει υποθεί αυτό που λες, ναι, που πιστεύω. Λοιπόν, όμως, να πούμε κάτι άλλο. Πέρσι είχε στο Μετεράνιο μια χρυσή πρωτιά μια νέα κοπέλα που κάνει ένα μεγάλο άλμα στον ξένο κινηματογράφο. Φέτος το Όσκαρ της ξένης ταινίας πήγε στην Belle Époque. Μια ταινία η οποία αυτή ήταν και αν ήταν ταινιούλα. Όμως υπάρχει στην Ισπανία, τη γειτονική Ισπανία, μια αντίστοιχη Βάνα Μπάρμπα, η οποία έχει τη δική σου κοψιά, τη δική σου γοητεία, το δικό σου φυσικ, τη δική σου θηλυκότητα. Είναι δηλαδή ένα χυμώδες θηλυκό, όσο και εσύ. Τη δική σου οποία, εγώ θα λέγα, είσαι καλύτερη εσύ. Ίσως έχει όμως κάτι παραπάνω από εσένα. Τραγουδάει. Τραγουδάει που εσένα δεν σε έχω ακούσει να τραγουδάς. Λοιπόν, θα ακούσουμε για πρώτη φορά από την ελληνική τηλεόραση και από τη δική μου εκπομπή την αντίστοιχη Βάνα Μπάρμπα της Ισπανίας. Είναι, θα τη δούμε για πρώτη φορά από την ελληνική τηλεόραση, είναι η Ιζαμπέλ Παντόχα σε κάτι που εγώ σου εύχομαι να προσπαθήσεις να δώσεις είτε στο θέατρο είτε στο κινηματογράφο, σε μια δουλειά που θα είσαι περήφανη όσο και η Ιζαμπέλ Παντόχα. Yo soy
Αυτή λοιπόν ήταν η συνάδελφός σου, η Ιζαμπέλ Παντόχα, μια Ισπανίδα με φλογερό ταπεραμέντο, ίδια ηλικία με σένα, ίδια ομορφιά με σένα. Ίσως να τραγουδάει, είναι καλύτερη ηθοποιός η Βάνα Μπάρμπα, σαφώς δεν το λέω. Προσπαθείς να κλακεύσεις, Σπύρο μου. Αλλά τραγουδάει. Η Ιζαμπέλ Παντόχα τραγουδάει, όπως είδες. Όμως ετοιμάζεται και αυτή για μια διεθνή καριέρα και ένα Όσκαρ ίσως. Με αυτή την ευκαιρία λοιπόν, μια και η Ιζαμπέλ Παντόχα τραγούδησε, μου θύμισε ένα πρωτοπριλιάτικο, όχι ψέμα, πρωτοσέλιδο, που είχε υποθεί ότι η Βάνα Μπάρμπα θα παίξει τη Στέλλα με τα κόκκινα γάντια. Μια δουλειά που θα την κάνει λίγο Λεμπέσης και θα παίζει το ρόλο της Μελίνας. Ξέρεις ότι αυτό το συγκεκριμένο έργο, η Στέλλα, είχε γραφτεί από τον Καμπανέλη, το ξέρω. Στατικό έργο. Το ξέρω. Βέβαια, αν... Για μένα είναι το αγαπημένο μου έργο, καταρχάς. Αν το έπαιζες κάποτε, θα ήταν μια Βάνα, μια Στέλλα, η οποία θα πλησίαζε στο 2000, που είναι μια ανάσα πια από την εποχή μας. Δεν ξέρω πόσο τραγουδάς, αν θέλεις να τραγουδήσεις και αν θα σε διέφερε ένα musical. Ολοκληρώνοντας η φράση μου είναι εξής. Ήδη ξεκινάς για πολύ καλές κινηματογραφικές δουλειές. Μια καριέρα στο εξωτερικό στην Ιταλία. Αν σου κρατάνε και πολλοί άλλωστε, ο Λεμπέσης, ο Λιβαδάς, ο Μαρτίνος, άντε και ο Παρίσι. Ναι, αυτοί που υπάρχουν. Ναι. Αν σου έκανε μια πρόταση για ένα musical σε αυτό, τη συγκεκριμένη διασκευή, η Στέλλα με τα κόκκινα γάντια του Καμπανέλη. Θα έλεγες ναι ή θα έλεγες όχι, φοβούμενη ίσως μια σύγκριση με τη Μελίνα. Εξαρτάται τη στιγμή που βρίσκεται κάποιος, Σπύρο μου. Δηλαδή, τι εννοώ. Για μένα θα ήταν μεγάλη τιμή να μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο. Και πιστεύω ότι πραγματικά θα ήταν μια πολύ σημαντική ευκαιρία στην καριέρα μου. Θέατρο δεν έχω τολμήσει να κάνω, γιατί θέλω να είμαι σεμνή. Δεν θα τολμούσα ιδιαίτερα να κάνω ένα ρόλο που μια μεγάλη κυρία του ελληνικού κινηματογράφου και θεάτρου έχει αφήσει τη στάμπα της. Φοβούμενη, αν θέλεις, τη σύγκριση, και δεν είναι ντροπή να λέμε ότι φοβόμαστε, βεβαίως και θα φοβόμουν τη σύγκριση. Απ' την άλλη όμως πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα έρθει η στιγμή μου και θα κάνω αυτό το έργο, ίσως λίγο πιο όρημη, ίσως λίγο πιο γεμάτη, για να μπορώ να δώσω και πολλά πράγματα. Φυσικά εφόσον θα υπάρχουν, γιατί είναι κάτι που με εκφράζει. Αυτή η γυναίκα, αυτή η μαγιά αυτής της γυναίκας, η ελευθερία αυτής της γυναίκας, όλη αυτή η υπόσταση που χαρακτηρίζει τη μεσογειακή Ελληνίδα, που είναι ατόφια, για μένα είναι ένα όνειρό μου. Και θα ήθελα να πω, να μην ευχηθούμε μόνο, δεν είναι μόνο η προς τα έξω καριέρα που θα ήθελα να κάνω και όλα αυτά τα πράγματα, και όχι μόνο εγώ, όλες οι κοπέλες που είμαστε στον χώρο. Αλλά είναι ότι θέλουμε να κάνουμε πράγματα για την Ελλάδα, για την πατρίδα μας. Να δουλέψουμε να κάνουμε ταινίες, πώς έκανε ο Ντασέν παλιά με τον Κακογιάννη και βγάζανε ωραία πράγματα προς τα έξω. Μπήκε η Ιταλία, πήρε το Όσκαρ στο Λος Άντζελες. Ήρθε τώρα η Ισπανία. Γιατί όχι η Ελλάδα? Γιατί η Ελλάδα να υστερεί σε πράγματα? Που δεν έχει να φοβηθεί τίποτα και κανέναν. Γιατί η Βρεβάνα ίσως να μην έχουν το τσαγανό που είσαι εσύ. Γιατί δεν είναι το τσαγανό. Έχουμε ανθρώπους με ταλέντο. Ενώ φέτος έχεις προτάσεις. Ακούστηκε και μάλιστα και γράφτηκε κατά κόρο και μάλιστα ανυπόγραφα. Παράδειγμα, που πούμε και είναι. Ότι η Βάνα θέλει να πάρει το Βρετάνια, να κάνει θειασαρχική δουλειά. Ότι θέλει το Βολονάκι. Ότι τα ρουθούνια της οσμίστηκαν κάποια θειασαρχική δουλειά. Τίποτα. Με το Βολονάκι όντως. Ήθελα και θα ήθελα. Αν αποφασίσω να βγω στο θέατρο, θα ήθελα να βγω να ξεκινήσω με ένα δάσκαλο ταπεινά και σεμνά. Όπως είναι ο μεγάλος Μήνος ο Βολανάκης. Όμως δεν είναι η στιγμή μου. Όχι προς Θεού, όχι θειασάρχης. Δεν με αφορά να είμαι θειασάρχης, δεν με ενδιαφέρει. Όχι μόνο με ενδιαφέρει, με εκνευρίζει. Θα ήμουν απλά μια μαθήτρια. Ούτε καν θειασάρχης. Αυτό που θέλω να κάνω είναι, δεν είναι η στιγμή μου για να κάνω θέατρο καταρχάς. Με ενδιαφέρει ο κινηματογράφος. Και το όνειρό μου είναι, αν με τη βοήθεια του Θεού και ενωθούμε εμείς οι άνθρωποι στον κινηματογράφο, οι άνθρωποι που ξέρουν, που έχουν μια πιο μεγάλη εμπειρία από εμάς, κάνουμε μια ταινία που να είναι καθαρά ατόφια ελληνική και μπορέσουμε και τη στείλουμε στην Αμερική. Και κάνουμε, δείξουμε Ελλάδα με έναν τρόπο όπως το κάναν παλιά οι δικοί μας. Ελληνικό θέμα. Ελληνικό θέμα. Με ελληνικούς χαρακτήρες. Έχουμε τον Τίτο τον Βανδύ, έχουμε τους τόσο σπουδαίους Έλληνες. Γενιάς, δεν αναγκαστάμε, ας πούμε, σε και τη δική μα γενιά. Εντάξει, παλιά ήταν λίγο πιο διαφορετική. Πιο αν όμως, κοίταξε να δεις, φέτος που είσαι σε αυτό το μετέχνιο μιας καριέρας, μιας πολύ φοβερής στιγμής, είναι φοβερή καριέρα, στιγμή. Καριέρα, πραγματικά περιμένω. Είναι μια κακέρα μπροστά σου και λες, τι ακίνηση θα κάνω τώρα. Αν, να το πούμε έτσι, έχει όλη ιδέα, ας πούμε, τα ματσώσεις. Και κάνεις μια δουλειά ή μάλλον μια σειροή δουλειών κινηματογραφικών και σου επιτρέψει να έχεις τα εχέγγυα να χρηματοδοτήσεις εσύ μια δουλειά θεατρική. Πα στου τέσσερι επιχειρηματίε, τον Λεμπέση και τον Παρί. Εγώ θα ξεκινήσω με μια αποθήκη στον Γκάζι. Αυτό ήταν το όνειρό μου και το έχω πει. Αν θα κάνω θέατρο. Θα εσύ ή. Εγώ. Ο Ρωσούλη μια και να στον Γκάζι. Όχι, όχι. Δεν θα είναι κανένα θεατρικό επιχειρηματία. Θα εσύ. Ούτε εγώ. Ίσως να είναι κάποιο άνθρωπο ο οποίο θα είναι πέρα από του γνωστού και του κοινού. Θέλω να ξεκινήσω διαφορετικά. Να κάνουμε μια παράσταση με νέου ανθρώπου, να ενωθούμε τα νέα παιδιά και οι νέοι και οι παλιοί και να ξεκινήσουμε σε μια θεατρούπολη όπω θέλουμε να κάνουμε τον Γκάζι. Τον Γκάζι φέτο το χειμώνα και πιστεύω ότι από εδώ και πέρα θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο. Θα στεγάζονται ωραίε παραστάσει και θα γεμίσει και η ψυχή μα. Ναι, σαν αυτή την Βουτσινά. Και η Μαρινέλα θα ήθελε και αυτή να πάει. Ναι, και πολλά άλλα πράγματα.
πράγματα που ναι. θα γίνουν σιγά σιγά. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω κάπως έτσι, ταπεινά. Ούτε με ενδιαφέρει να μπω στη μεγάλη μαρκίζα, ούτε με ενδιαφέρει να γίνω θειασάρχης, ούτε με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει, σέβομαι τους ανθρώπους που είναι στα κεντρικά θέατρα και τους επιχειρηματίες δι. Θα ήθελα όμως να κάνω κάτι διαφορετικό. Και όχι εγώ. Δεν δουλεύει κανείς αυτή τη ζωή μόνος του. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε. Πιστεύεις την ομάδα. Όλοι μαζί. Η ομάδα. Όμως η ομάδα πρέπει να ξεκινάει με ταπεινότητα. Γι' αυτό και έχουμε ανάγκη ένα δάσκαλο στον τομέα το Βολανάκι. Εγώ ούτε προσπάθησα να κάνω πράγματα, ούτε θέλω να γίνω θειασάρχης. Και αν ποτέ ο Θεός μου δώσει την ευκαιρία, θα ήθελα πάρα πολύ να μπορέσουμε να κάνουμε τη Στέλλα. Ένα έργο που μιλάει στην καρδιά μου. Ναι, με τα κόκκινα γάντια. Και να μην τραγουδήσεις και να χορέψεις. Και να, όπως είδες, η Ισαμπέλ Παντόχα που έχει αυτή την κίνηση στο αίμα της, την ισπανική, εσύ έχεις την ελληνική. Και πιστεύω ότι δεν είναι πια θέμα ρουθουνιών και μαγιάς και ελληνικής πραγματικότητας, αλλά θέμα και τσάγανο να έχεις βέβαια, αλλά και πόσο είσαι πανέτοιμη, και νομίζω πως είσαι πια, σε μια ανάσα από το 2000 που τόσο πλησιάζει, να γίνει αυτή η παραγωγή όπως τη θέλεις. Okay. Νομίζω ότι έχεις όλα τα φόντα, όλα τα εφόδια, την ψυχή Γαλήνη που το διαπίστωσα σήμερα, γιατί και οι συνθήκες ακόμα δεν είναι πια πολύ ιδανικές εδώ σε ένα καινούριο κανάλι. Θα γίνουν σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Να είσαι καλά. Να και εσύ να είσαι πάντα μαζί μας. Λοιπόν, υγεία για όλους μας. Να είσαι καλά, να είστε εσείς καλύτερα και να θυμάστε πως κάθε αποκάλυψη μπορεί να τη βλέπετε με τους ανθρώπους που αγαπάτε, γιατί είναι μια αγαπησιάρικη εκπομπή του τώρα.